Εδώ είμαστε πάλι. Είπαμε πάνω κάτω για το Διαγόρα τι παίχτηκε. Εντάξει, θα πούμε περισσότερα και στη συνέχεια. Να πούμε επίσης και τα άλλα μάτς, το play out που έγιναν. Είχαμε Χρυσό με το Μητρούσι 2-0 και το Γόνιμο με τη Νέα Ζήχνη, που αυτό είναι για μένα κάπως σαν έκπληξη αυτό το παιχνίδι. Η Νέα Ζήχνη να παίρνει το διπλό μέσα στο Γόνιμο. Δυσκολεύουν λίγο τα πράγματα για το χωριό, είναι η αλήθεια. Εντάξει, με αυτά τα αποτελέσματα όπως έκατσαν. Νομίζω όχι, μάλλον είναι σε καλή μοίρα το χωριό. Σε καλή μοίρα, Γιώργο, εγώ δεν το βλέπω. Γιατί? Έχει δύο μάτς τώρα. Ένα με το Γόνιμο. Το Γόνιμο δείχνει ότι δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση, όπως έδειχνε και στην κανονική διάρκεια ότι δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Αλλά κατάφερε και δυσκόλεψε αρκετά το χωριό. 2-1 μέσα σε εμάς. Και νομίζω χάσαμε μέσα εκεί. Ναι, αν θυμάμαι και εγώ καλά, ναι. Απλά εντάξει, τέτοια παιχνίδια μάλλον πλέον υπάρχουν πολύ μικρές διαφορές. Αν εξαιρέσουμε το Άνω Μητρούσι, το οποίο βρίσκεται στην τελευταία θέση χωρίς να έχει συγκεντρώσει βαθμό. Από εκεί και πέρα οι διαφορές είναι πολύ μικρές. Είναι στο μάτς. Είναι στο μάτς, όπως λες και εσύ. Το χωριό όμως βρίσκεται στην πρώτη θέση, για να πούμε λίγο και τη βαθμολογία, μαζί με τη Νέα Ζήχνη, έχοντας 13 βαθμούς. Αυτή ήταν η έκπληξη μάλλον που μας έλεγες, Μάνο, για τη Νέα Ζήχνη, η οποία προσπαθεί και παίρνει πόντους, αν και είχαμε δει και στα μεταξύ μας παιχνίδια ότι είναι μια ομάδα αρκετά αποδυναμωμένη. Όμως έκανε κάποιες κινήσεις όπως play out, πήρε Κουρμπανίδη, πήρε κάποιους άλλους ποδοσφαιριστές και προσπάθησε έτσι να αδυναμώσει για να διεκδικήσει ό,τι καλύτερο μπορεί σε αυτή τη διαδικασία των play out. Ακολουθεί στην τρίτη θέση το Χρυσό, έχοντας 12 βαθμούς. Και έπειτα στην ζώνη την οποία επιβάζονται είναι το Γόνιμο, έχοντας 9 βαθμούς, η Σκοτούσα με 8 και όπως είπαμε το Άνω Μητρούσι στην τελευταία θέση χωρίς να έχει συγκεντρώσει ακόμα βαθμό. Γεια σου Φάκα. Να πούμε λίγο τον Μπέο τι πίνει και δεν μας δίνει. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε να λέμε λίγο για τα μάτια της πάνω εξάδας, το play-off, θα κάνω λίγο μια παρένθεση. Να πω στην Ελληνίτσα 13 να μην ειρωνεύετε, γιατί δεν τα πάμε καλά. Λοιπόν, όσο για τον Μπέο, που λέει να φύγουν όλοι όσοι έβρασαν αυτό το σημείο την ομάδα. Πού είσαι Μπέο, γιατί δεν την παίρνεις εσύ την ομάδα, γιατί δεν διώχνεις αυτούς που είναι μέσα? Και στην προηγούμενη εκπομπή πάλι τα ίδια λέγαμε. Πάρε θέση. Περιμένουμε εμείς εδώ πέρα. Κουράστηκα μάλλον να ακούω να επιρρύπτουν κατηγορίες σε αυτούς που είναι και καλά στο διοικητικό συμβούλιο, αλλά κανένας να μην βγαίνει μπροστά, να βάλει τα στήθια του εντός εισαγωγικών και να πάρει την ομάδα για να τη βγάλει από αυτή την κατάσταση στην οποία θεωρεί ότι έχει καταντήσει, έτσι. Ναι, τουλάχιστον αυτοί που είναι μέσα στην ομάδα τώρα έχουν τα τελείες και προχωράνε την ομάδα. Έτσι, το να κάθεσαι να σχολιάζεις τώρα στα καφενεία ο αυτός έκανε εκείνο, ο άλλος έκανε το άλλο, εντάξει, δεν δείχνει ότι είσαι περισσότερο μάγκας από αυτούς. Οι παίκτες πληρώνονται κανονικά, ο προπονητής πληρώνεται κανονικά, έτσι. Όλα δουλεύουν ρολόι. Απλά η ομάδα αυτή τη στιγμή παίζει στα play out και είναι πρώτη. Το πώς ήρθε αυτό το είδαμε. Η υπόθεση ακόμα νομίζω ήταν να εκδικαστεί την προηγούμενη Τετάρτη, αλλά
Ακόμα αναμένουμε. Όχι, είχαμε δει τι έγινε στη συνεδρίαση της Super League. Με το Σαββίδι και με όλους αυτούς που Ναι, εντάξει, έμεινε λίγο. Εντάξει. Ναι, και έμεινε λίγο πίσω τέλος πάντων. Εντάξει, πιστεύω είναι το τελευταίο πράγμα που. Ναι, μάλλον τώρα έτσι πως εξελίσσονται τα πράγματα, νομίζω ότι δεν το θέλει και κανείς να ξαναπαίξει. Γιατί αν τέλος πάντων έβγαινε η απόφαση υπέρ του Διαγόρα και θα έπρεπε να παίξει στα play-off, να πάρει δηλαδή τη θέση της αμμουδιάς, τότε θα έπρεπε τα παιχνίδια που είχαν παιχθεί να παιχτούν Τετάρτες. Αυτό θα ήταν. Θα γινόταν γενικά μια διαταραχή εκεί πέρα στο τέτοιο. Θα υπήρχαν πολλές αντιδράσεις από τις άλλες ομάδες. Ναι. Και αυτό πιστεύω ότι ήθελε κανείς. Όχι ότι ο Διαγόρας θα πέσει. Δεν πιστεύω ότι θα γίνει κάτι. Δεν νομίζω ότι είναι ανούσιο αυτό που πάνε να κάνουν για μένα. Λοιπόν, τέλος πάντων, να πούμε λίγο για play-off. Λοιπόν, είχαμε αυτή την αγωνιστική, είχαμε το Παραλίμνιο που δεχόταν την Καρπερή. 2-0 αυτό το μάτς. Εντάξει, ένα Παραλίμνιο κλασική δύναμη. Μετά δεν είχαμε. αφήνει παιχνίδι για παιχνίδι. Ναι, σίγουρα. Αμμουδιά, αναγέννηση 1-5. Μια αμμουδιά η οποία εντάξει πήρε αυτό που ήθελε, μπήκε μέσα στην πρώτη εξάδα. Από εκεί και πέρα δεν την ενδιαφέρει, δεν θέλει να δείξει κάτι, δεν διεκδικεί κάτι. Απλά ήθελε να κρατήσει την παρουσία της στην επίλεκτη. Το κατάφερε. Μάλλον είχε ακριβώς τον ίδιο στόχο με αυτό που είχε και ο Διαγόρας του Χωρίου. Ακριβώς. Ναι, απλά είχε κάνει την αίσθηση τώρα να θυμίσουμε για το τερματοφύλακα το Βούλγαρο που είχε ο Διαγόρας. Δικαιώθηκε, έπαιξε στην πρώτη εξάδα και τώρα κάνει απλά τα παιχνίδια της. Και επίσης είχαμε Δραβίσκος Σιδηρόκαστρο 0-4. Λοιπόν, αφού είπαμε λοιπόν εδώ πέρα τα αποτελέσματα, πάμε να δούμε λίγο και τη βαθμολογία των play-off. Στην πρώτη θέση βρίσκεται η Αναγέννηση, ισοβαθμή με το Παραλίμνιο έχοντας 19 βαθμούς. Λοιπόν, στην τρίτη θέση μετά ακολουθεί το Σιδηρόκαστρο έχοντας 8 βαθμούς. Στην τέταρτη θέση βρίσκεται η Καρπερή έχοντας 7 βαθμούς. Στην πέμπτη θέση η Αμμουδιά χωρίς να κυνηγάει κάτι σε αυτή τη διαδικασία έχοντας 1 βαθμό. Και τελευταίος σε αυτό τον όμιλο των play-off βρίσκεται ο Δραβίσκος χωρίς να έχει συγκεντρώσει βαθμό ακόμα. Λοιπόν, να πούμε λίγο και... Γελάς Γιώργο. Λοιπόν, αυτό μου αρέσει. Είσαι και άρρωστος, μπορώ να σου πω και κόντρα σήμερα. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβετε σήμερα είμαστε λίγο πιο χαλαρά.
Λοιπόν, να πούμε λίγο για το ψωμοτόπι. Όσοι είναι φαν του ψωμοτοπίου που παρακολουθούν αυτή την ομάδα, γιατί έχει και. Ναι, φανατικούς οπαδούς. Πολλούς. Βεβαίως. Που σκέφτονται του χρόνου κάνουν σύνδεσμο. Πού εκεί πέρα θα φας καλά τη. Βέβαια, ναι, γι' αυτό το φτιάχνουν τώρα. Πάντως όχι, εντάξει, σαν ψωμοτόπι, παιδί μου, υπάρχει αρκετή τρέλα μέσα στο χωριό. Αρκετή. Άμα κρίνω από αυτούς τους 2-3 που ξέρω. Τόσο λίγο κόσμο, ρε παιδί μου, και τόσο πολύ τρέλα. Οι άνθρωποι εκεί πέρα πρέπει. Τέλος πάντων, λοιπόν, να πούμε. Το ψωμοτόπι δεν είχε, όπως είπαμε, υποχρεώσεις αυτή την αγωνιστική. Την προηγούμενη είχε παίξει με Χριστός μέσα στο Βαλτερό που χρησιμοποιεί το ψωμοτόπι σαν έδρα του. Εύκολο μάτς στα χαρτιά, στο γήπεδο φάνηκε να είναι λίγο πιο δύσκολο. 2-0. Το πρώτο ημίχρονο που παρακολούθησα εγώ είδα ένα ψωμοτόπι να μπαίνει στο ρυθμό από την ομάδα. Τι κοιτάζει εγώ. Κάνε δουλειά σου, ρε, κάνε ανάδυση, μην μάσας. Ναι, να κάνει το ρυθμό του, να μπαίνει στο ρυθμό του αντιπάλου και αυτό. Πες τα ρε Μπέο, με έφαγε να πούμε, δεν τολμάω να κάνω τίποτα εκεί πέρα να πούμε. Λοιπόν, καλησπέρα στον Πράσινο, τον περιμέναμε πώς και πώς τόση ώρα. Αμάρε Τζίμι, αγόρι μου, καρδιά θα πάθουμε. Άμα δεν μας πεις την καλησπέρα σου, δεν γίνεται να ξεκινήσει αυτή η εκπομπή, ρε. Δεν γίνεται, ο Πράσινος, πού είσαι. Μάλλον ο Τζίμις είναι λίγο πικραμένος. Είχαμε ήττα. Στο μπάσκετ. Όχι. Βασικά και στο μπάσκετ. Αλλά είχαμε και τον ντέρμπι, ρε Τζόρτζ. Καλά, πού. Είπαμε αρρώστης. Ναι, ποιο ντέρμπι, ρε, ποιο ντέρμπι. Στο μυαλό έχεις πήρε. Πιο αδιάφορο παιχνίδι από αυτό τα τελευταία 3 χρόνια. Αδιάφορο μάτς μεταξύ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού δεν νομίζω ότι υπάρχει. Εντάξει, τώρα μας συμφωνεί και ο Πράσινος μαζί μου και όλοι όσοι μας ακούν. Το είδες το μάτς? Δεν μπήκα σε αυτή τη διαδικασία μάλλον. Τώρα αδιάφορο μάτς, δεν κάτσω. Δεν είναι αδιάφορος, λέω, ρε. Ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός είναι El Clásico. El Clásico Ελλάδας, κατάλαβες. Τώρα κλαίει το El Clásico, να ξέρεις. Εντάξει. Έχουμε και El Clásico σε 18 μέρες από τώρα, να ενημερώσουμε. Countdown κάνεις? Όχι, απλά ενημερώνω τον κόσμο να δει λίγο σωστή μπαλίτσα, γιατί από εδώ, από τους δικούς μας. Ο κόσμος δεν θέλει ρεσού στην μπάλα, δεν θέλει εκεί πάω κλεβαδιακό στο βρώμικο εκεί πέρα να βλέπει. Να, αυτά που λες και εσύ Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Με κύριε τον γκολ το offside να πούμε να μπαίνει και να λέει ήταν offside δεν ήταν. Όλη μέρα να ασχολείται με αυτό όλη την εβδομάδα. Ένας ΠΑΟΚ που πήρε μετά από καιρό μια εύκολη νίκη, να το πούμε και αυτό. Ναι, ρε, επί τούντο ήμασταν χώματα. Ήρθε ο Ήβιτς τώρα γίναμε ομαδάρα, ξέρω. Ξαφνικά ναι, ο Ήβιτς σε μερικές μέρες, μια εβδομάδα πόσο είναι, δεν ξέρω κι εγώ, κατάφερε να κάνει τον ΠΑΟΚ να βάζει 3 γκολ. Λέει όχι. Απλά ξέρεις ότι στην αλλαγή προπονητή η ψυχολογία, κατά 99% η ψυχολογία των παικτών ανεβαίνει. Εντάξει. Γιατί κάτι δεν πήγαινε καλά και κάτι αλλάζει. Ναι. Επιπλέον ο Ήβιτς έκανε τα αυτονόητα. Βασικά ο Ήβιτς την ξέρει καλά την ομάδα. Έτσι. Εννοείται ρε φίλε, εννοείται. Είναι χρόνια μέσα εκεί. Τόσα χρόνια μέσα στην ομάδα. Λες να μείνει ο Ήβιτς? Θα μπορούσε μάλλον, αλλά δεν ξέρω αν θα πετύχαινε αυτό το μοντέλο. Και πάλι δηλαδή μαθητευόμενο μάγο, καταλαβαίνεις πως το εννοώ, έτσι. Καταλαβαίνω. Δεν είναι λίγο εδώ και ο Κατσαρίδας λίγο να μας τα πει λίγο έτσι επιστημονικά. Πάλι είχε μάθημα. Είχε μάθημα, ναι, εντάξει το παιδί. Τέλος πάντων, λοιπόν, εύκολη νίκη και για τον ΠΑΟΚ. Βέβαια θα πούμε πιο πολλά για την Super League σε λίγο. Ναι, εντάξει, μην τα παραλέμε. Ελληνικό πρωτάθλημα είναι, ομάδες μας παίζουν. Ωραία τα ξένα, αλλά έχει και το δικό του ενδιαφέρον η Super League. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο τοπικό.
Λέγαμε για τον ΑΟΠΣ, ο οποίος κοιτάζει ουσιαστικά την επόμενη χρονιά. Δεν πιστεύω ότι προλαβαίνει την τρίτη θέση που διεκδικεί πλέον. Ούτε εγώ το νομίζω. Και πιστεύω το μάτς με το Ακριτοχώρη, το ισοπαλία με το Ακριτοχώρη, του στέρισε αυτό το δικαίωμα. Ακριβώς. Να ονειρεύεται. Ένα παιχνίδι must win. Ναι. Κατάφεραν στα τελευταία λεπτά να ισοφαριστούν. Εντάξει. Ναι. Δεν μπορεί κανένας να κατηγορήσει την ομάδα. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάνε την επόμενη χρονιά, σχεδιάζουν την επόμενη χρονιά με ωραίο προπονητή. Δουλεύει πολύ ωραία από ό,τι μαθαίνω και από τα παιδιά. Κοιτάζουμε για το. Για το παραπάνω βήμα. Άνα, μπράβο. Άμα του χρόνου. Κοίτα, μάλλον και ένα χωριό, έτσι, το Ψωματόπι με τους 100 κατοίκους, θα σου πω εγώ, χονδρικά. Με τις Χονδρικά, γάτες, με τις γάτες χονδρικά μέσα, θα σου πω εγώ, 100, εντάξει. 100. Που βρίσκεται στην 4η θέση, χωρίς να έχει κόσμο πίσω να το στηρίζει, καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν είναι όπως το Δασοχώρη που έχει περισσότερους φιλάθλους και χρόνια είναι στο κουρμπέτι που λέει ο λόγος. Κατάλαβα τι θες να πεις. Αλλά. Καλώς ή κακώς είναι η πιο μικρή ομάδα και η πιο νέα ομάδα στην κατηγορία. Έτσι. Μη σου πω και το πιο μικρό χωριό. Ναι, ισχύει. Δεν ξέρω άμα υπάρχει άλλο χωριό με λιγότερους κατοίκους. Όχι. Εκτός από το Σιμώνα. Σποντίτσα έλεγε, σποντίτσα. Φίλε Τζίμι, άμα σου πω ότι τα έπαιξα ανάποδα τα μάτς, τι θα με πεις? Εντάξει, δεν πειράζει. Αφού τα έπαιξα ανάποδα, Τζίμι, μην φοβάσαι, θα τα πιάσει. Παίξαμε και ένα μαζί και τα είδαμε τα χέρια μας. Εν πάση περιπτώσει, είπαμε έχει Champions League σήμερα. Να διαβάσουμε λίγο και τα άλλα τα μηνύματα. Ελενίτσα 13 λέει. Αδιάφορο τελείως ήταν. Αφού ήταν ρε μάλλον. Από βαθμολογική άποψη ήταν. Δεν έκρινε τίποτα. Ούτε το ΑΕΤ του Ολυμπιακού έκρινε, ούτε το πρωτάθλημα έκρινε. Να στο θέσω λίγο αλλιώς, Γιώργο. Άμα ο Παναθηναϊκός νικούσε 1-3, δεν θα γινόταν τώρα έξω. Είπαμε, η μόνη σημασία που είχε ήταν το γόητρο. Αυτό μετρούσε, δεν είχε κάποια άλλη σημασία. Από βαθμολογική άποψη ήταν αδιάφορο. Ναι, δεν αμφιβάλλω. Όπως λέει που είναι ο Κατσαρίδας ο αντικειμενικός. Άμα εσύ τώρα θεωρείς τον Κατσαρίδη αντικειμενικό, πάρε φόρα. Θερμαϊκός είσαι κάτω. Μακριά είναι από το θερμαϊκό. Δεν πειράζει, θα πάρει φόρα αυτός για να σταματήσει. Στο θερμαϊκό, πάρε φόρα, βάλει και μια πέτρα στο λαιμό. Όχι ότι τη χρειάζεσαι κιόλας. Στον πάτο θα βρεθείς. Λοιπόν, είπαμε εδώ πέρα για το άσο τη City. Μίτσο, χάλια η City. Η City χάλια. Περασμένη κιόλας με 1-3 μέσα εκεί. Όσο για την Ατλέτικο πιστεύω θα βγει ακριβώς το αντίθετο. Άσο η Ατλέτικο. Γιατί πεθαίνει για την πρόκληση. Είχε έρθει 0-0 μέσα εκεί αν θυμάμαι καλά. Και Θεσσαλονίκη ψηλά, ψυχαλαλάει λίγο. Ψυχαλαλάει. Ήρθες και με τα πόδια τώρα. Θεσσαλονίκη, βέβαια ήρθε λίγο με τα πόδια. Ψυχαλαλάει. Έτρεχα να προλάβω και το 30. Αυτά είναι τα κακά της πόλης. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak, a fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Amen. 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 Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can... Ναι, μπαίω... Μια... Εμείς και μια ο Πάοκ που έφαγε τον Τούντορ να πούμε, εμείς το φάγαμε. Το παιδί να πούμε. Τόσο μας έχει πουλήσει ρε.
Τη λέω κάθε φορά του στέλνουμε μήνυμα ή τον παίρνουμε τηλέφωνο, να ξέρει, αλλά εντάξει, δεν ταιριάζει τώρα με τα μαθήματα. Τι να κάνουμε. Μάλλον δεν μπορεί τη σύγκρουση. Γιατί την τελευταία φορά που ήρθε είχαμε μια σύγκρουση. Δεν ήταν η τελευταία, ήταν η πρώτη. Η πρώτη και η τελευταία. Καλά τα λέω άρα. Είχαμε έτσι μια σύγκρουση. Εντάξει. Λοιπόν, τι. Μπιχτή μάνο. Δεν μπιχτή, αφού το είπα, ήταν μπιχτή. Δεν το είπα ξεκάθαρα. Εμπιχτή αυτό το είπα. Ναι. Ποιος είχε λέει γόητρο τον Παναθηναϊκό, ο Πράνιτς ή ο Αμπέιντ για τα σκυλιά. Ναι, γόητρο όσον αφορά εσένα και του άλλου Παναθηναϊκούς. Τώρα ο παίκτης τι γόητρο να έχει. Εντάξει, αφού βλέπεις πώς γίνονται τώρα. Είναι φιλαράκια μας στο γήπεδο. Άσε τον Πράνιτς και τον Αμπέιντ να πούμε και κανόνισε μια μέρα να πάμε για μπασκετάκι. Να τρέξουμε λίγο γιατί φουσκώσαμε, καλοκαιράκι έρχεται. Να χαθεί το σουσίδι από μπροστά. Βάρα μια ένεση θα είσαι κομπλέ. Φύγε ρε μακριά. Ξέρει ο Τζίμις. Ξέρει ο Τζιμάκος. Θα πούμε λίγο για το παιχνίδι, πιο συγκεκριμένα. Πόσο είδες λίγο το μάτς? Σου είπα δεν το είδα ρε. Δεν το είδες. Από τις φάσεις ήταν offside ή δεν ήταν? Κοίταξε να σου πω. Για μένα δεν έκρινε όπως που λέει και ο Πράσινος. Ούτε ήταν μπροστά τέλος πάντων στο οπτικό πεδίο του στυλ, ούτε συμμετείχε στη φάση. Από τη στιγμή όμως που έτσι είναι ο κανονισμός, πιστεύω ότι θα έπρεπε να δοθεί offside. Είναι πολύ δύσκολη φάση μάλλον. Να σου πω την αλήθεια, αν ήμουν εγώ επόπτης δεν θα το δίνω offside. Να σου πω την αλήθεια, έτσι εκείνη τη στιγμή δεν θα το δίνω offside. Με το σκεπτικό ότι δεν επηρεάζει καν τη φάση. Απλά να σκεφτεί λίγο ο κόσμος ότι γενικά όλοι εμείς μετά από τόσα ρεπλή και ακόμα έχουμε αμφιβολίες. Ναι. Ο Linesman και ο ρέφερ εκείνη την ώρα, δηλαδή πώς έπρεπε να τη γράψει? Ήταν δύσκολο, δεν μπορούσε. Αυτό υπέδειξε. Ναι, ακόμα και οι Παναθηναϊκοί δηλαδή δεν γκρίνεξαν. Να πούμε ότι. Τι να γκρινιάξει, μάλλον τώρα στα τελευταία 6 λεπτά τώρα 2 γκολ χάρη στο παιχνίδι να γκρινιάξει. Πιο πολύ γκρινιάζουν για το Στραμπατσόνι. Στραπατσόνι, βέβαια να λέγεται. Στραπατσόνι, δηλαδή ξεκίνησε όλη την ομάδα του. Σε όλα τα ντέρμπι, ρε. Ένα ντέρμπι δεν πήρε. Πραγματικά, ναι. Βγάζει διαφάνειες. Το μαϊμούνι. Τάρασαν να μπορούσε αν και τότε τραυματίστηκε τώρα, δεν ξέρω. Μήπως γι' αυτό, ξέρω. Ένα Λέτο. Κοίτα, ο Λέτο δεν άντυχε. Δεν μπορεί. Καλός ή κακός δεν άντυχε να παίξει 90 λεπτά. Σίγουρα δεν μπορεί να βγάλει. Σε αυτή την αλλαγή δεν τον κρίνω. 90 λεπτό. Αλλά γενικώς όπως είπαμε, ξεκίνησε αρκετές φορές στην ομάδα του. Ναι, σου λέω, θυμάμαι και το παιχνίδι με εμάς. Είχε μπροστά τα δύο τα μαϊμούνια. Εκεί που πήγαινε να το κάνει, ξέρω εγώ 3-0, τους κάνει αλλαγή και βάζει μέσα τους αργούς. Πάρ' το 2. Δηλαδή, άλλος το έχει, άλλος δεν το έχει. Έγινε και ο Ιντέ έγινε μάγκας. Ο Ιντέ είχε να βάλει γκολ από το 2013. Το λες αυτό να βγει. Το κάναμε μάγκα, ναι, ισχύει. 15 εκατομμύρια. Τα τελευταία χρόνια ο Ολυμπιακός έτσι δουλεύει. Πέρα να παίχτη 3 εκατομμύρια 5, το πουλάει 15. Δεν το πουλάει. Εντάξει, αυτό δεν ξέρω. Το γεράκι να βάλεις εκεί μπροστά, πιο καλά θα παίξει.
Αχ, τον Νικόλα. Ντακώστα τώρα. Αυτό το έκανε στο κολλάκι. Ποιος Ντακώστα, τι με νοιάζει με να βάλει τον κόλλερ που πήρε μια κουτσή κεφαλιά και μπήκε μέσα. Δεν έχει center back. Να θυμηθώ τώρα εποχές επί Μέλμπερκ τώρα και Αβραάμ Παπαδόπουλου. Να τα λέγαμε και με τα παιδιά που βλέπαμε το μάτς. Αυτά ρε. Δεν έχεις. Δεν έχει center back. Και ο δικός μου ο Βλάκας πηγαίνει στο κύπελο. Και δεν βάζει έναν εκεί πέρα μπροστά να σε πάρει. Έχει αριστερό δεξί back το Βούρο. Και πηγαίνει βάζει τους απίθανους. Άσε και αυτό με το κύπελο έγιναν. Ας μην τα πιάσω εδώ, θα δει ότι θα βρω. Δεν έχουμε και center back καθώς και center forward. Έχεις ένα νέο παιδί, τον Πουλίδο, τον οποίο ουσιαστικά τον έχεις κάψει. Εντάξει. Δεν ξέρω. Σωστό αυτό που λες. Πολύ σωστό ρε φίλε, γιατί έχεις ένα deformate που δεν κάνει κάτι. Και έχω μαλώσει με αρκετούς σε διάφορα site για αυτό το θέμα. Πιαστήκατε. Αρκετά. Όχι βέβαια, γιατί έχουμε και ενός επίπεδου αλφα κατηγορίας. Και όποιος έχει διαφορετική άποψη, ας το στείλει σε μήνυμα. Ρίξε ρε κάνα μάτς. Πες μας τι παίζει η Γερμανία. Έχουμε να πιάσουμε στοίχημα στις 31 Φεβρουαρίου. Λοιπόν, να πω για... Σταμάτησε. Για τον Μπέο, τι λέει, έλα μάνο, λέει, ακόμα ένα κάλπικο πρωτάθλημα πήρε, σταμάτα, ήταν ένα ντέρμπι. Φώναζε ρε. Που από την αρχή ήξερες ποιος θα κερδίσει. Σχολίασέ το εσύ. Α, δεν απευθύνεται σε μένα μόνο, σχολίασέ το εσύ. Καλά. Τι να πω τώρα για το κάλπικο πρωτάθλημα, το ότι ο Ολυμπιακός δεν χάνει πουθενά, αυτό το ξέρουμε. Το ότι είχε την καλύτερη ομάδα. Ναι, το ότι είχε την καλύτερη ομάδα αγωνιστικά την είχε. Αλλά και το ότι δεν χάνει πουθενά και για κανένα λόγο, αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Αυτό να μου γυρίσει θα μου το πει ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει από μπάλα. Τώρα να μου το λέει ένας μπέος. Κοίτα, τώρα δεν σχολιάζουμε το αν ξέρει όχι, τώρα σχολιάζουμε το μήνυμα. Ας με πει πού στηρίζει αυτά που λέει. Μόνο αυτό να γυρίσει να μου πει. Πού στηρίζει αυτά τα πράγματα. Πού τα στηρίζει. Ότι δεν θέλω να λέει ότι ακούει έξω, να βγει, να μιλήσει με επιχειρήματα. Να μου πει γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Αυτό και αυτό. Άρα, μπράβο. Λοιπόν, ο πράσινος τι λέει. Ας τα τραγούδια λίγο, Γιώργο, δεν θα δω τα μηνύματα. Είσαι παπάρας. Πασεραϊκός λέει, δηλαδή τι μάτσα έκανε. Το είδαμε ρε καταραμένε, μόλις ήρθες να πούμε και μας λες τον Άσο τον έδινε τόσο. Το γύρισε η Κέρκυρα. Μόλις ήρθε. Ακριβώς. 1-0, μόλις έκατσε 1-2. Και ευτυχώς στο τέλος ισοφαρίσαμε. 2-2. Είσαι και πασαραϊκάρα δηλαδή, το καλό. Όχι, απλά έτυχε, το είδαμε το μάτς. Γι' αυτό.
Λοιπόν, Στον πρώτο γύρο λέει πήρε 5 βαθμούς και στο δεύτερο μέχρι τώρα 25. τώρα για ποιον λες πράσινη εδώ πέρα, λίγο μας μπέρδεψες. Είναι η αλήθεια. Βοήθησέ μας λίγο. The sweet of your skin. Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. So much faster. I drown myself in your holy water, and both my eyes just got so much brighter, and my soul got here so much closer. In the dark, I see your smile. Do you feel my heat on my skin? Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're right. Take off my clothes. Oh, bless me, Father. Don't ask me why. You're right, you're right. Λοιπόν, μάλλον φτάνοντας στη μουσική. Πέθαμε στη μουσική. Κάτσε να δούμε λίγο τα μηνύματα. Ποιο να πρωτοδιαβάσω. Δύο είναι τα καινούργια. Λοιπόν, ο άλλος λέει έκανα φυλάκι για τη στιγμή. Μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε για τον ΠΑΟΚ. Για τον ποιο? Για τον ΠΑΟΚ. Μάλλον θα μιλάς όμορφα εδώ πέρα. Για τον ΠΑΟΚ. Για τον ΠΑΟΚ θα μιλήσω. Για τον ΠΑΟΚ. Αυτό. Άιτε. Ξεκίνα. Φωνάξου γιατί τα ξαδέρφια. Μη. Λοιπόν, για τον Πανσεραϊκό τέλος πάντων έλεγε πριν ο Πράσινος λέει. Να πούμε για τον ΠΑΟΚ. Δεν θα δείτε λέει μπάλα σήμερα. Μόνο θα δει παιδιά. Θα δω γιατί το έχω παίξει στοίχημα. Αλλιώς θα παπάρια. Άσο έπαιξε Ατλέτικο να ξέρεις. Λοιπόν, για τον ΠΑΟΚ τώρα λίγο μέσα στο Πανετολικό. Το Σάββατο είπαμε μια αλλαγή προπονητή συνήθως βοηθάει θετικά. Επιδρά θετικά στην ψυχολογία των ποδοσφαιριστών. Τι βροχή ήταν αυτή. Φιλάστο. Και πριν το παιχνίδι είχε βρέξει πολύ, δηλαδή φαινότανε. Φαινότανε χαλάζει. Ναι. Τέλος πάντων, όσο μπορούσε να παιχτεί κανονικό ποδόσφαιρο, ο ΠΑΟΚ ήταν σαφώς καλύτερος. Είπαμε, ο Ιβιτς έκανε τα αυτονόητα, έβαλε δηλαδή το Λέοβατ στη φυσική του θέση. Μπορεί να μην είναι παιχταράς ο άνθρωπος και να είναι ψιλοπαλτό, αλλά εκεί που έπαιζε, ας πούμε, back half με τον Ντούντορ, φαινόταν ακόμα περισσότερο οι αδυναμίες του. Γιατί ανέβαινε και δεν κατέβαινε ποτέ. Εντάξει. Τον έβαλε αριστερό back, έτσι όπως μπορεί να παίξει. Μάλλον με ποδήσει έτσι όμως. Τι το στόμα σε πούμε. Στο περίπου. Λοιπόν. Να, τέτοια κάνεις και να αποσυντονίζεις. Δεν μπορεί. Ναι, για το έλεγες και για το λέω βασικά. Ωραία, βάζεις απ' την άλλη τον Κίτσιου και τους βάζεις να κατεβαίνουν να αλλάξει. Ύστερα για τον Πανετολικό δεν υπάρχει, δεν ξέρω ποιος το λένε και το center back εκείνο τον αργό που τον έφυγε 6-7 φορές ο. Μάλλον τι θα γίνει τώρα. Ναι, αλλά πολύ βροχή ρε, πολύ βροχή. Περίμενε ρε, να σε πω ρε τώρα. Ποιος είναι εκείνο center back του Πανετολικού, δεν ξέρω πώς το λένε το όνομά του. Πέστε το να περάσει από το γραφείο, από τον πρόεδρο, να αφήσει τα παπούτσια και να φύγει από το ποδόσφαιρο. Δεν είναι δυνατόν να σε φεύγει 7 φορές ο κλάους στην πλάτη στην ταχύτητα. Και έχασε κι άλλα πόσα. Αυτό σε λέω, 7 φορές τον έφυγε στην ταχύτητα στην πλάτη. Ισχύει. Τον Μπέο να βάλεις δεν θα τον περάσει τόσες φορές ο κλάους στην ταχύτητα. Στην ευθεία. Ισχύει. Δηλαδή τα απίστευτα. Είναι και να σε θέλει. Είναι και να σε θέλει. Ο Κλάους μην ξεχνάμε ότι άκουσε τα μύρια όσα τώρα εδώ και καιρό. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι ήταν άδικη η κριτική. Οπότε είχε να σκοράρει. Έχει 10 γκολ. Λέμε για το μαύρο το δικό μας, αλλά και αυτός.
Δεν είναι σε καλύτερη κατάσταση. Όπως και ο άλλος, ο Περπάτοφ. Και ο Περπάτοφ, δεν τα λέγαμε τώρα. Όταν τον πήραμε, εδώ τα λέγαμε. Και μας έλεγαν να πούμε παιχταρά και τέτοια. Αλλά τι βροχή. Δεν έχει να δώσει βιολογική. Φτάνει με φαγώδες με αυτή τη βροχή. Ρε, έπαθα σοκ. Σίγια για ταινία του Αγγελόπουλου στην πέρα να κάθεσαι και να βλέπεις τη βροχή. Τι βροχή, τι βροχή. Ταινία του Αγγελόπουλου θύμιζε ο Πάουκ. Όχι, εντάξει, προχθές όχι. Στην τούτο ρε εποχή. Ναι, προχθές όχι. Είναι που λέμε αυτό και να σου βγαίνει δηλαδή με τον Ήβιτς. Βάζεις τον Κλάους μπροστά, του φεύγει το Ολνού 7 φορές, τα κάθετα 2 γκολάκια. Βάζεις μετά, του λέει το Τζιόλι, κάτσε δεν θα ανεβαίνεις πολύ, είσαι βαρύς, δεν τρέχεις πολύ, θα κάτσεις από το κέντρο και πίσω. Βάζει μετά τον Κοροβέση και του κάνει γκολ. Είναι δηλαδή να σου βγαίνουν αυτά στο ντεμπούτο, βάζεις 3 γκολ, όλα καλά, όλα ωραία. Σου δίνει όθηση για να συνεχίσεις. Ψάχνουμε κάτι. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world in the 7 seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world in the 7 seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to be used by you. Some of them want to abuse you. Μπουκ, πες μας εσύ τι ομάδα είσαι ρε, που δεν υπάρχει ομάδα ΠΑΟΚ. Some of them want to use you. Some of them want to be used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Hold your head up, keep your head up. Hold your head up, keep your head up. Hold your head up, moving on, keep your head up. Hold your head up, moving on, keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on, keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on, keep your head up. Hold your head up, moving on, keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on, keep your head up. Sweet dreams. Να το πάρω ως κομπλιμάν αυτό. Ας το πάρω έτσι. Λοιπόν, Μίτσο, άκου τι έπαιξα εγώ φίλε να δεις. Και για όσοι θέλουν να πάνε ταμείο. Άσο Αυτό αυτό σημαίνει για όσοι θέλουν να πάνε κουβά.
Κάτσο, άσε την επόμενη αγωνιστική και την Πανάδα. Λοιπόν, προλαβαίνεις να πας στον Αναστάση και να αλλάξεις το δελτίο σου. Άκου. Είναι ήδη στον Αναστάση. Όχι, σπίτι μου. Άσο Ατλέτικο. Βέβαια να ξέρεις το έχουν ρίξει. Και εγώ ξεγελάστηκα. Με παραπάνω πως το πήγα να το παίξω. Άσο την Brighton. Καθώς στον άσο της Ipswich. Με έχει πάει αρκετές φορές κουβά βέβαια. Αλλά θα επιμείνω στην Ipswich. Και στο άσο ημίχρονο άσο τελικό της Hull. Αγγλικά ματσάκια. Τώρα να πας να παίξεις στη City. Όχι. Λοιπόν, θα δούμε λίγο μηνυματάκια ακόμα. Περίμενε να πούμε τον πράσινο, ναι. Την επόμενη αγωνιστική Σάββατο η Μπανάδα θα παίζει με το Ηρακλή στο Λεωφόρο, έτσι, στις 7.30. Και ο Μπουκ ζητάει να το πούμε για την Αεκάρα. Ποιος είσαι όμως ρε Μπουκ? Κάτσε, περίμενε, θα το σχολιάσουμε καλά. Πείτε, λέει, για την Αεκάρα και αφήστε τα χωριά σαν τον Μπάουκ, ακόμα και όποιο καλός είναι. Λοιπόν, ποιος είναι αυτό? Πρώτα, όταν θα θες να μιλήσεις για τον Μπάουκ, θα ξεπλένεις το στόμα σου. Ο ΠΑΟΚ μπορεί ο Μαδάρα να μην είναι, αλλά γάμα εθνικές, σαν και εσένα με τα χωριά δεν έπαιξε. Και β. Εντάξει, κομμένο. Μπουκ, στείλε λίγο ρε το όνομά σου. Με το όνομά σου βασικά, στείλε ένα μήνυμα. Μη φοβάσαι, θα τον κρατήσω εγώ, δεν θα σε ορμήξει. Ο Μπέος λέει πείτε κάτι για τον Ολυμπιακό Βόλο. Τώρα, καλό θα άκουγες από τον Μπέος. Λείπεις τίποτα στο μάλλον. Λοιπόν. Σιγά σιγά πλησιάζουμε στο τέλος. Μας δίνει και ο Μπουκ κάποια προγνωστικά. 2-0 το σκορ και εσύ 3-1. Στον ύπνο σου το είδες ρε? Λοιπόν, Τζουρίνιο. Κάτσε τώρα, έχουμε εδώ αφήξεις μάνο. Πού να κλείσουν, πού να πάμε? Διαγόρας ρε λέει. Ο Μπουκ, μόνο εσύ έκανες ασφαλιστικά μέτρα να μην πληρώνεις φράγκο μέχρι να θα ρυθμίσουν όπως σε βόλευε. Τουλάχιστον ρε φίλε, εγώ τα ρύθμισα και τα πλήρωσα. Εσύ δεν τα πλήρωσες καθόλου. Πιστολιά βάρεσαι με τον Πελισσανίδη. Σε χάρισα να έχει γήπεδο στο μπασκετάκι. Αλλά η Αθήνα φταίει. Ναι, εσένα τώρα η Δούρου που θα στο κάνει την Αγία Σοφιά, θα στο χαρίσει η Τουρκία, θα στο χαρίσει σαν.
Μιτσάκο, έλα. Καρφώθηκες Μιτσάκο, άστο. Σε κατάλαβα από χιλιόμετρα, δηλαδή κάτι 1600 χιλιόμετρα και βάλε τώρα να πούμε ποιος είσαι. Τζουρίνιο λέει, σας έλειψα. Τζούρα, τέλειωσε τα Mai Tai. Μας έλειψε. Τις έφαγες. Λοιπόν, Λέγαμε θα είναι ζωντανός, δεν θα είναι. με μαυρισμένα μάτια θα είναι, δεν θα είναι. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Βιάζεται το μάτι. Έχουμε κάνει λάθος, λέει. Εγώ τα πλήρωσα και με το παραπάνω. Ας πάει το κράτος να τα πάρει από τον ψωμιάδη τον συγχωρεμένο. Συγχωρεμένο. 2 φορές 100 εκατομμύρια χρέη σβήστηκαν. Λοιπόν, τώρα Το έγραψα. εντάξει. Και τα δικά σου παγωμένα ήταν. Εντάξει. Μια διαμάχη τώρα. Πάλι τραγουδάκι, ρε Γιώργο. Αφού ρε μάνο με έχεις μπορώ να αποσυντονίσει βγάλεις. Λοιπόν, τελείως. να πω ότι φτάνουμε στο τέλος. Μια ακόμα εκπομπή μάθε μπαλίτσα φτάνει στο τέλος της. Βασικά, καθώς τελειώνει και το πρωτάθλημα, δεν έχουν μείνει και πολλά παιχνίδια. Πάει και αυτή η χρονιά μάλλον. Ναι. Μια από τα ίδια. Είναι από τα ίδια μάλλον. Εντάξει. δεν είχαμε- Τι περίμενες να αλλάξει κάτι στο ελληνικό ποδόσφαιρο? Όχι μόνο. Και για αυτά το- που και λένε για το τώρα τεχνικό. εξυγίανση και τα λοιπά, μην νομίζεις ότι θα γίνει κάτι. Όχι. Απλά θα περάσει σε άλλα χέρια εξουσία. Δεν θα εξυγιανθεί το ποδόσφαιρο. Δεν νομίζω. Μα ξέρεις τι καταλαβαίνω εγώ τι πάει να γίνει. Τη θέση του Μαρινάκη. Τι? Τη θέση του Μαρινάκη. Ναι, τι. Πριν την πάρει άλλος. Τι σε είπα Από τώρα? άλλη ομάδα. Αυτό εννοούσες. Ναι. Δεν σε πιάνω. Ρε, σε μια βρώμικη χώρα γίνεται να πας με χέρια καθαρά. Δεν γίνεται, όχι. Λοιπόν. Εντάξει, τώρα ας μην τα πιάσουμε αυτά. Ας μην βρέσουμε. Ωραία μέρα έχει έξω. Ναι, Βρέχει λίγο βέβαια, αλλά εντάξει. Δεν μας πτωεί αυτό. Πάλι θα βγούμε πιούμε τα ποτάκια μας εκεί. Πού μάλλον? δεν μπορώ Πού θα να- βγούμε? Δεν μπορώ να βγω. Μόνος Έχω- ή με πρόσωπο? Πάμε λίγο τραγουδάκι. Πάμε λίγο. Γυρνά στον κόσμο πουθενά, δεν βλέπω ξένο που μένω. Γυρνάω πίσω και από ποιον συναντήσω μαθαίνω. Δίνω, παίρνω, ανασένω, από τα χρώματα πληθαίνω. Από τα αρώματα μαγεύομαι και ταξιδεύω. Γυρεύω για όλους μας το ίδιο μορφό. Στεγαστρώ, φτιάχνω φωτιά για ποιον θέλει κόσμο ατεριαστό. Για τα μάτια ενός παιδιού που ψάχνει γη. Κρέμιζω ουρανούς, λυτρώνω μάνες και γιου. Κάνω τη γλώσσα μου την πορφυρένια, το φιωμολίδι και την Για ψυχή μην μου. τρώγεστε. Μην τρώγεστε. Το κονδύλι τα 15 εκατομμύρια ευρώ του χτύπησε. Ας μην τρώγονται εδώ πέρα. Ο ένας ο Τελείας και ο άλλος ο Πουπ. Ο Τελίτσας. Τελείας, ο κόμμα να κάπου τα πλήρωσε. Εσύ αν τα πλήρωσες λέει δεν παίρνει. Αλλά με την προηγούμενη σεζόν που παίχτηκε και με την ΑΕΚ και με τον Άρη. Τώρα θυμηθήκα το Κερνάς. Κερνάω απόψε εγώ, ναι. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος. Μάνο, άμα θες μίλα. Ο άλλος δεν Μένα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω της βολής στη σιγή. Και εδώ τον τόπο που έζησα. Τι άρχισες να γελάς, Μιτσάκο, δεν κατάλαβα. Μιτσάκο λέει. Με τι άρχισες να γελάς? Για στείλε κανονικά το ονοματάκι σου. Σε καλό θα μου βγει κι ας τρίξουν οι σκάρμοι μου. Έχω μαζί μου σ' αυτό το σάλεμα που κάνεις ψυχή μου. Την αυταπάρνησή μου. Λοιπόν, να κλείσουμε. Καληνύχτα και από μένα. Θα τα πούμε έξω. Πού έξω. Λοιπόν, τα λέμε στο επανειδήν. Τώρα από το Μάνο εξαρτάται πότε θα τα ξαναπούμε. Εκάνεις πάλι, θα πούμε. Καλά, ρε φίλε, δηλαδή ψέματα λέω. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για όποτε τύχει στη σελίδα μας στο Facebook. Fly Fly Radio. Μπορείτε να ακούτε και τις ηχογραφημένες εκπομπές. Πες τα εσύ να μην τα λέω. Τα έχω πει, εντάξει. Σε μένα like σελίδα στο Facebook Fly Radio. Εκεί πέρα μπορείτε να βλέπετε πότε έχει εκπομπή. Εδώ πέρα πότε θα δεήσει ο Μάνος να ξανάρθει. Και πότε ανεβαίνουν οι ηχογραφημένες εκπομπές για αυτούς που δεν μπορούν να τις ακούσουν τέλος πάντων. Τώρα έπεσε μια μεγάλη μπιχτή όμως στο μυαλό. Αφήστε μας να κλείσουμε. Αφήστε με. Μη φαγώνεστε άλλο στα comment. Εγώ θα πρόεδρε Λοιπόν, το Μερσαλίδη. φτάνει μάλλον, φτάνει. Έχουμε και δουλειές. Φτάνει. Λοιπόν, καληνύχτα στο ακροατήριο. Ναι, καλή νύχτα και από μένα.
Ίσα η κόντρα σε όλα κεριγεί. Τα αγρία πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω της βολής της η γη. Κι εδώ απ' τον τόπο που έζησα τη φύγη, ρίχνω αλάτι στη βάθια τους πληγή. Τάζομαι πρόσφυγας και σε καλό να μου